να μιλήσουμε με τη Στέλλα Μπομποτσιάρη. Καλησπέρα, Στέλλα. Καλησπέρα και σε εσάς. Greek-lol.com. Δεν είναι ακριβώς αυτό που φαντάζεσαι όταν βλέπεις αυτή την φράση. Δηλαδή δεν έχει να κάνει και τόσο με αστιάκια. Είναι Greek lessons online. Ναι, ακριβώς. Φέρνει βέβαια χαρά, αλλά είναι και μάθημα. Έτσι. Είναι ουσιαστικά απευθύνεσαι και σε Έλληνες, αλλά και σε αγγλόφωνους. Ναι, αλλά και σε Ιταλόφωνους. Και σε Ιταλόφωνους μέχρι στιγμής. Δηλαδή απευθυνόμαστε σε κόσμο που θέλει είτε να βελτιώσει τα ελληνικά του, είτε να μάθει ελληνικά. Δηλαδή μη έχοντας καμία ελληνική καταγωγή ή κάποια βάση στα ελληνικά του, να μάθει απλά τη γλώσσα μας. Είναι μια ελληνική εταιρεία η οποία ξεκίνησε από εσένα πριν από πόσο καιρό? Οι προσπάθειες έχουν ξεκινήσει από το 2007 σε συνεργασία με τον μαθηματικό κύριο Παύλο Ξίνα, ο οποίος είναι επίσης πολύ καλός γνώστης της τηλεκπαίδευσης, και το έχουμε προχωρήσει σε αυτό το σημείο τώρα με συγκεκριμένη κατεύθυνση τη διδασκαλία της ελληνικής ως δεύτερης ή ξένης γλώσσας. Σε πιλωτικό στάδιο λειτουργήσε για 1-2 χρόνια περίπου, κάνοντας δωρεάν μαθήματα σε κόσμο που ζητούσαμε έτσι να συνεισφέρει λίγο τη βοήθειά του, αλλά τώρα πλέον λειτουργεί κανονικά τον τελευταίο 1 χρόνο και είμαστε αρκετά αισιόδοξοι, βλέπουμε πολύ καλή ανταπόκριση και έτσι έχουμε όρεξη να συνεχίσουμε και να απευθυνθούμε και σε μεγαλύτερη αγορά. Πολύ όμορφα. Να πούμε βέβαια ότι είναι πολύ ωραία σχεδιασμένο, αλλά και ότι η βάση σου, η έδρα σου δεν είναι ούτε η Αθήνα ούτε η Θεσσαλονίκη. Όχι. Είναι η Πάτρα. Είναι η Πάτρα, ναι. Είμαι από το Αίγυο, μένω στην Πάτρα. Η έδρα μας είναι εδώ, αλλά ουσιαστικά δουλεύουμε με όλο τον κόσμο. Δηλαδή, έτσι όπως είναι πλέον το διαδίκτυο, η έδρα μας είναι παντού. Είναι όλος ο κόσμος. Νέα γυναίκα πατρινή, μαθαίνει ελληνικά σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή, νομίζω, από πού σας έρχονται οι περισσότεροι επισκέπτες στην πλατφόρμα? Οι περισσότεροι είναι από την Αμερική, λόγω συνεργασίας που έχουμε με τον εκδοτικό οίκο της Παπαλοΐζος Publications που βρίσκεται στην Αμερική, αλλά και από Αυστραλία, Αγγλία, Καναδά και Ιταλία προς το παρόν, και ελπίζουμε σιγά σιγά και από άλλες χώρες. Εξαιρετικά. Πες μου όμως, τι ακριβώς κάνουμε στην πλατφόρμα? Η πλατφόρμα, έτσι για να την περιγράψω λίγο, γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι αυτό ακριβώς. Φανταστείτε ότι διαθέτει ήχο και εικόνα φυσικά, δηλαδή οι μαθητές με το δάσκαλο επικοινωνούν, ακούν ο ένας τον άλλον, βλέπουν ο ένας τον άλλον σε πραγματικό χρόνο, ζωντανά δηλαδή. Αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι είναι ένας διαδραστικός πίνακας, ο οποίος καταλαμβάνει και το μεγαλύτερο μέρος της οθόνης του υπολογιστή, πάνω στον οποίο ανεβάζουμε το βιβλίο μας, γίνεται η προβολή του υλικού μας, παίζουμε βιντεάκια, ακούμε τραγούδια, γράφουμε. Και το πιο σημαντικό, και αυτό που διαφοροποιεί τη δική μας υπηρεσία από άλλες παρόμοιες του χώρου, είναι ότι αλληλεπιδρά και το παιδί, δηλαδή και ο μαθητής ή οι μαθητές, έτσι, γιατί δουλεύουμε και με group, όχι μόνο με ατομικά μαθήματα. Άρα και το παιδί μπορεί να γράψει πάνω στην πλατφόρμα, είτε χρησιμοποιώντας το πληκτρολόγιο του, είτε με ένα ψηφιακό στυλό. Και αυτό είναι που δημιουργεί ένα περιβάλλον που φέρει πάρα πολύ μεγάλες ομοιότητες με ένα παραδοσιακό χώρο διδασκαλίας, δηλαδή μια κοινή τάξη. Και αυτό έχουμε προσπαθήσει να κάνουμε και αυτό νομίζω έχουμε καταφέρει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Να πούμε ότι πρόκειται για μια υπηρεσία επιπληρωμή, έτσι, δεν είναι δωρεάν. Όχι, δεν είναι δωρεάν. Από εκείνη είναι δωρεάν το δοκιμαστικό μάθημα, γιατί διαθέτουμε ένα μάθημα που διαρκεί από 10 έως 20 λεπτά, εξαρτάται πώς θα προχωρήσει το μάθημα, που είναι τελείως δωρεάν για τον κάθε ένα που θα κάνει αίτηση στην πλατφόρμα για να δοκιμάσει ένα μάθημα. Αυτό είναι τελείως δωρεάν. Αλλά από εκεί και πέρα να είναι τα μαθήματα επιπληρωμή. Σε τι ηλικίες απευθύνεστε? Δηλαδή το να μάθει κάποιος ελληνικά είναι θέμα ότι να είναι μικρός, να είναι σε ηλικία μέχρι ας πούμε έκτη δημοτικού, ή απευθύνεσαι και σε μεγαλύτερες ηλικίες? Το λέω γιατί βλέπω και κάτι παιδάκια εδώ πέρα στην πρώτη σελίδα, αλλά ξέρεις και όλο το κομμάτι με τον μαυροπίνακα, εκεί με παραπέμπει. Όλες οι ηλικίες, δηλαδή έχουμε ο μικρότερος μας μαθητής, η μικρότερη μας μάλλον μαθήτρια είναι 7 χρόνων και η μεγαλύτερη μας μαθήτρια είναι 67 χρόνων.
Πάρα πολύ ωραία. Όλες οι ηλικίες. Ναι, εκεί είναι ωραίο γιατί στα μικρά παιδιά μπορούμε και σχηματίζουμε και γκρουπ, γιατί η πλατφόρμα μας μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι και 25 άτομα. Βέβαια, εμείς την χρησιμοποιούμε για γκρουπ μέχρι 5 άτομα για να έχουμε και έναν έλεγχο κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Αλλά είναι ατομικά και σε γκρουπ. Επομένως, είναι πολύ ωραίο στα μικρά παιδιά. Υπάρχει αυτή η ομαδικότητα, τραγουδάμε μαζί. Είναι πολύ ωραίο το κλίμα και προσπαθούμε γενικά να το κάνουμε όσο πιο. Να το προσαρμόσουμε πάνω στο μαθητή. Είτε αυτό είναι παιδί, είτε αυτό είναι κάποιο άτομο μεγαλύτερης ηλικίας. Στέλλα, ποιος κάνει τα μαθήματα? Τα μαθήματα τα κάνω εγώ ως επιτοπλίστων. Τα περισσότερα δηλαδή μαθήματα, και τώρα έχει ξεκινήσει και άλλη μια κοπέλα η οποία μένει στην Ιταλία, είναι και αυτή φιλόλογος όπως εγώ, μένει στην Ιταλία και έχει αναλάβει τους Ιταλόφωνους μέχρι στιγμής. Και σιγά σιγά φυσικά έχουμε ενδιαφέρον να βρούμε και κάποιους εκπαιδευτικούς, άλλους φιλολόγους μάλλον, που να μπορούν που να έχουν μάλλον και όχι τόσο πολύ την εμπειρία όσο τη διάθεση να ασχοληθούν με το διαδίκτυο. Εξαιρετικά. Η Στέλλα Μπομποτσιάρη λοιπόν είναι από το greekpavlalol.com, δηλαδή Greek Lessons Online. Δεν απευθυνόμαστε τόσο πολύ σε εσάς, απευθυνόμαστε όμως σε φίλους σας που γνωρίζετε από το διαδίκτυο, δεν μιλούν ελληνικά και θέλετε να τους βάλετε στη διαδικασία να μάθουν ελληνικά, οπότε διαδώστε το μήνυμα greekpavlalol.com. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Στέλλα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παυλίδη, να είστε καλά. Και θέλω να σου ευχηθώ καλή συνέχεια και καλό κουράγιο σε αυτό το δύσκολο δρόμο που διάλεξες της επιχειρηματικότητας, της διαδικτυακής επιχειρηματικότητας. Να είναι δύσκολο, θα είναι πολύ ωραίος και πολύ ενδιαφέρον. Επομένως, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Και τα μαθήματα που θα πάρεις και εσύ από αυτό να δεις είναι πολύ σημαντικά. Ευχαριστούμε πολύ, καλό απόγευμα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Έρχονται διαφημίσεις τώρα, greekpavlalol.com, μπείτε και δείτε περισσότερα, ερχόμαστε σε λίγο.